Το Τέρας. Μια ιστορία κοσμικής φρίκης του Δήμου Αθηναίων. Με παύλα και έψιλον. Αγαπημένο μου ακροατή, γεια σου. Σήμερα θα σου πω μια μικρή καθημερινή ιστορία που μου διηγήθηκε τις προάλλες ένας φίλος. Θα με συγχωρέσεις, αλλά έχασα ορισμένα σημεία, γιατί σε κάποια φάση ήρθαν οι πίτσες που είχαμε παραγγείλει και αποσυντονίστηκα. Οπότε πρόσθεσα και μερικές δικές μου σάλτσες. Όχι από την πίτσα, μεταφορικά μιλώντας, για να γεμίσουν τα κενά της αφήγησης. Θεώρησέ το κάτι σαν ποιητική αδεία ή αηδία. Οι πίτσες πάντως ήταν εξαιρετικές. Ο Σπύρος και ο Μάκης άραζαν στο μπαλκόνι, απολαμβάνοντας ένα παραδόξως δροσερό βράδυ Ιουλίου στο κέντρο της Αθήνας. Τιμούσαν μια εξάδα μπύρες, κάπνιζαν και έλεγαν μαλακίες. Ο Μάκης, ο οικοδεσπότης, παραπονιόταν για τη δουλειά που είχε πέσει όπως πάντα μαζεμένη πριν τις διακοπές. Δουλίτσα να υπάρχει, παιδιά μου, τον πείραζε ο Σπύρος με τη γνωστή κλισέα τάκα που χρησιμοποιούν οι μεγάλοι όταν θέλουν να νουθετήσουν τους νεότερους που γκρινιάζουν για το φόρτο εργασίας τους. Ατάκα που συνήθως συμπληρώνεται με την απειλητική φράση «Δεν βλέπεις που έχει φτάσει η ανεργία» και ολοκληρώνεται για να αποκτήσει περισσότερη αξιοπιστία με κάποια τραγική προσωπική ιστορία του τύπου «Να, ο κακόμοιρος ο Γιωργάκης της Μαρίκας με πτυχίο και μεταπτυχιακό, 1 χρόνο άνεργο είναι το παιδί. Και εσύ παραπονιέσαι και από πάνω». Αν ο συμβουλάτορας είναι μπάρμπας, πολύ πιθανό να προσθέσει και ένα κλασικό εικονογραφημένο «Αχ, αυτή η νεολαία, όλο παράπονα είστε. Εμείς στην ηλικία σας παίρναμε την πέτρα και τη στίβαμε». Εν τω μεταξύ, όλα αυτά τα λένε κατά κανόνα άνθρωποι που έχουν βγει προπολού στη σύνταξη. Μερικοί και μερικές από τα 50 κάτι τους μάλιστα. Και είναι εξαιρετικά αμφίβολα αν έχουν κάνει ποτέ τους απλήρωτη υπερορία. Το πιο αστείο βέβαια είναι ότι τα πιστεύουν αυτά που λένε. Το μυαλό είναι πανίσχυρο εργαλείο, ικανό να διαμορφώσει μια παράλληλη πραγματικότητα και να πείσει τον κάτοχό του ότι είναι πέρα για πέρα αληθινή. Ο Σπύρος και ο Μάκης αναρωτιούνταν αν θα κατέληγαν και αυτοί έτσι. 2 γραφικοί μπαρμπάδες να λένε μαλακίες στα πιτσιρίκια του μέλλοντος. Ποιος ξέρει. Για την ώρα πάντως τα πράγματα ήταν ζόρικα και για τους 2 τους. Ο Σπύρος είχε καλό ωράριο, σταθερό 8ωρο, αλλά κακή σχέση με το ξυπνητήρι. Για το λόγο αυτό τράβαγε ζόρια με το αφεντικό του, που ήταν συνεπής μαρξιστής και είχε κόλλημα με την τήρηση του 8ωρου, απαιτώντας από τους υπαλλήλους του να βρίσκονται όλοι στο γραφείο από τις 9 το πρωί ως τις 5 το απόγευμα. Ο Μάκης από την άλλη, που είχε φιλελεύθερο αφεντικό, απολάμβανε άφθονη ελαστικότητα στο ωράριό του. Αυτό είχε τα καλά του, καθώς ούτε ο Μάκης είχε ιδιαίτερα καλή σχέση με το πρωινό ξύπνημα, είχε όμως και τα κακά του, καθώς δεν ήταν λίγες οι φορές που θα έφευγε βράδυ από το γραφείο, όπως δεν ήταν λίγα και τα Σαββατοκύριακα που θα καθόταν να δουλέψει από το σπίτι στο κυνήγι μιας φικτής προθεσμίας. Μετά από κανένα 2 ώρες γκρίνιας για τα εργασιακά, άρχισε η μπρίλα για τα προσωπικά. Ο Μάκης παραπονιόταν για τη Μυρτώ, η οποία μετά από εκείνο το πρώτο ραντεβού είχε εξαφανιστεί και δεν μπορούσε να τη βρει ούτε στο Amber Alert. Ο Σπύρος ομφαλοσκοπούσε για τη σχέση του με τη Δανάη, την οποία αγαπούσε, αλλά είχε βαρεθεί και δεν ήξερε πώς να της το πει χωρίς να την πληγώσει. Άλλο μεγάλο πρόβλημα του Σπύρου. Ο Παναθηναϊκός είχε αποκλειστεί πρόωρα από την Ευρώπη μετά από εντός έδρας ήττα σοκ από μια άσημη ομάδα της Σλοβενίας. Τα είχε γαμίσει όλα, βλέπεις, η UEFA, που έβαζε να γίνονται αγώνες κατά μεσής της προετοιμασίας, πριν προλάβει να δέσει και να φορτσαριστεί η ομάδα. Πρόβλημα που πάντα αφορούσε τις δικές μας ομάδες και όχι τις ξένες. Μην με ρωτήσετε γιατί. Αυτά ήταν τα προβλήματα της ζωής των 2 μικρών μας φίλων και φαίνονταν ήδη πολύ σοβαρά. Η ζωή όμως παίζει τα δικά της παιχνίδια. Και έμελε να φέρει ένα πολύ μεγαλύτερο πρόβλημα στο διάβα τους εκείνο το βράδυ. Ήταν περασμένα μεσάνυχτα όταν ακούστηκε ένα βζιν, ακολουθούμενο από ένα παφ. «Μαλάκα, πρέπει να μπει και ελικοπτεράκι στο σαλόνι», είπε ο Σπύρος. «Ελικοπτεράκι, είσαι σίγουρος?» ρώτησε ανήσυχα ο Μάκης. «Ναι, δες, στον τοίχο πάνω από την πόρτα του χολ», συμπλήρωσε ο Σπύρος. Ο Μάκης δεν φοβόταν τα ελικοπτεράκια. Δεν τα πολύ συμπαθούσε κιόλας, αλλά μπορούσε να συνυπάρξει μαζί τους σχετικά αρμονικά. Έριξε μια προσεκτική ματιά στο σαλόνι και παρατήρησε κάτι ευμέγεθες στον απέναντι τοίχο. Από εκεί που καθόταν δεν μπορούσε να διακρίνει τι είναι. Του φάνηκε όμως πιο γεμάτο και όχι τόσο διαφανές όπως τα περίμενα από ένα μεγάλο κουνούπι. Μια ανατριχύλα διέσχισε τη ραχοκοκαλιά του, καθώς ο νους του πήγε στο κακό. Λες να είχε συμβεί το απευκταίο? «Δεν μου φαίνεται για ελικοπτεράκι, φίλε. Πάω να το τσεκάρω», είπε, προσπαθώντας να το παίξει άνετος ενώ η σφιγμή του αυξάνονταν επικίνδυνα. Μπήκε διστακτικά στο σαλόνι και πολύ σύντομα αντίκρισε αυτό που φοβόταν. Μια τεράστια κατσαρίδα είχε προσγειωθεί στον τοίχο πάνω από την πόρτα του χολ και τον κοιτούσε απειλητικά με αιμοβόρο βλέμμα. Εκείνη τη στιγμή όλα πάγωσαν. Είχε συμβεί το χειρότερο πράγμα στη γη. Ο Μάκης θα προτιμούσε να μπει στο σαλόνι και να δει μια τίγρη. Ας ήταν και κανονική, όχι κουνούπι. Τουλάχιστον εκεί
θα μπορούσε να δώσει μια αξιοπρεπή μάχη. Μάχη άνηση, η οποία θα έλεγε μετά από 3 δευτερόλεπτα με την τίγρη να καταβροθίζει τα σωθικά του με ευχαρίστηση, σαν να τρώει το καλύτερο κονσερβάκι του pet shop της ζούγκλας. Θα είχε όμως πέσει ένδοξα, στο πεδίο της μάχης. Έπι θα γράφονταν στο όνομά του για την ηρωική του θυσία που είχε καταφέρει να καθυστερήσει την προέλαση της περσικής τίγρης προς τον μπαλκόνι, αλλάζοντας για πάντα το ρου της ιστορίας. Και όλο το φταίξιμο θα έπεφτε στον προδότη. Το μαλάκα που άφησε την εξώπρωτα ανοιχτή. Τώρα όμως, δεν θα δινόταν καν μάχη. Η κατάληξη της ιστορίας θα ήταν πέρα για πέρα άδοξη. Η κατσαρίδα, με την ταχύτατη εφόρμησή της και την επιδεικτική της εμφάνιση κατά μεσής του τοίχου, που δεν άφηνε περιθώριο στο Μάκη να κάνει ότι δεν την είδε, είχε κάνει ένα μεγαλοπρεπές ρουά ματ σε 2 κινήσεις, ξεπερνώντας ακόμα και το μεγάλο Κασπάροφ. Και εδώ δεν ήταν φιλικό μάτς να πει στον αντίπαλο: «Ωχ, μαλακή έκανα ρε εσύ, πάμε μια ξανά την τελευταία κίνηση». Εδώ ήταν επίσημο τουρνουά. Άπαξ και το χέρι μετακινήσει το πιόνι, δεν υπάρχει επιστροφή. Η μπάλα ήταν εξ ολοκλήρου στο γήπεδο της κατσαρίδας Κασπάροφ. Ο Μάκης δεν είχε ούτε την ικανότητα ούτε την ψυχραιμία να την παγιδέψει και να τη σκοτώσει, ακόμη και αν κατέβαζε επιτόπου ολόκληρη τη χύτρα με το μαγικό ζωμό του Πανοραμίξ. Ή ένα κουτί Ζάναξ στο πιο σύγχρονο. Το μόνο που μπορούσε να κάνει πια ήταν να μείνει για πάντα ξάγρυπνος, φιλώντας καραούλι για να μην τη χάσει από τα μάτια του, πράγμα στο οποίο δεν θα βοηθούσε καθόλου το Ζάναξ παρεπιπτόντως, ελπίζοντας ότι η κατσαρίδα, σε μια σπάνια κίνηση μεγαλοψυχίας, θα αποφάσιζε κάποια στιγμή να βγει από το σπίτι οικειοθελώς. Σε διαφορετική περίπτωση, θα έπρεπε να εγκαταλείψει εκείνο το σπίτι, αρπάζοντας ό,τι προλάβαινε από τα υπάρχοντά του και να ξεκινήσει μια ζωή προσφυγιάς. Πάνω που όλα έδειχναν χαμένα, μια λάμψη φώτισε τον ουρανό της παγωμένης του ύπαρξης. Δεν ήταν μόνος. Στο μπαλκόνι υπήρχαν και οι 700 θεσποιείς που άκουγαν στο όνομα Σπύρος. Με ανανεωμένη ελπίδα και το βλέμμα καρφωμένο στον εχθρό, οπισθοχώρησε στο μπαλκόνι. «Φίλε, πακέτο τρελό, κατσαρίδα είναι. Πες μου ότι το έχεις να κάνεις κάτι». Τα πιασε τα λεφτά σου. Δύσκολος στόχος εφόσον πετάει». Δεν ήταν η απάντηση που περίμενε ο Μάκης. «Πες μου ότι τις φοβάσαι κι εσύ», ρώτησε με αγωνία το Σπύρο. «Όχι, αλλά δεν το πολύ έχω κιόλας». «Ας την αφήσουμε να φύγει μόνη της, μωρέ». Δεύτερη λάθος απάντηση. «Φίλε, δεν παίζει, πρέπει να κάνουμε κάτι. Δεν υπάρχει περίπτωση να ερεμήσω όσο αυτό το τέρας είναι εδώ». «Οκ, πάμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε», είπε ο Σπύρος και σηκώθηκε βαριεσμένα από την καρέκλα του. «Έχεις κανένα τέζα να την ψεκάσουμε?» «Ναι, κάτι πρέπει να έχω στην αποθήκη». «Μήπως να πας εσύ να το φέρεις όσο εγώ φυλάω σκοπιά?» «Καλύτερα πήγαινε εσύ που ξέρεις, μην ψάχνω σαν το μαλάκα τώρα». Οι απαντήσεις του Σπύρου είχαν καταρακώσει πλήρως το ηθικό του Μάκη, που ήλπιζε ο φίλος του να αποδεικνυόταν πιο αποτελεσματικό στο πεδίο της μάχης τουλάχιστον. Πήρε βαθιά ανάσα, άρπαξε ένα μαξιλάρι από την πολυθρόνα που βρισκόταν κοντά στην μπαλκονόπορτα για να το χρησιμοποιήσει σαν ασπίδα σε περίπτωση εφόδου του εχθρού και έτρεξε προς την αποθήκη, η οποία για καλή του τύχη ήταν από την άλλη πλευρά του σαλονιού, προς την κουζίνα. Μπήκε στην αποθήκη και έκλεισε βιαστικά πίσω του την πόρτα, φοβούμενος μήπως τον είχε πάρει στο κατόπι κατσαρίδα. Άρπαξε το τέζα και πήρε και μια σκούπα για να συμπληρώσει τον εξοπλισμό μάχης. Αφού ο Σπύρος τον διαβεβαίωσε ότι η κατσαρίδα βρισκόταν ακόμη στο ίδιο σημείο, ο Μάκης άνοιξε προσεκτικά την πόρτα της αποθήκης και κινήθηκε με προσεκτικά βήματα προς το σαλόνι. Έδωσε στο Σπύρο το τέζα και εκείνος αρματώθηκε σαν υπότης σε μεσαιωνική μονομαχία, με το μαξιλάρι ασπίδα στο αριστερό χέρι και τη σκούπα δόρη στο δεξί. Την ώρα που κατέστρωναν το σχέδιο περικύκλωσης του εχθρού, η κατσαρίδα αποφάσισε να κάνει εκείνη την πρώτη κίνηση. Με μια ημικυκλική πτήση πέρασε κάτω από το φωτιστικό, έστριψε επιδέξια λίγο πριν πέσει στην ασπίδα του λεοντόκαρδου Μάκη και προσγειώθηκε στον πλαϊνό τοίχο. Ο Μάκης οπισθοχώρησε άτακτα, βγάζοντας μια πολεμική ιαχή που έφερνε περισσότερο σε τσιρίδα 12χρονου κοριτσιού. Ο Σπύρος έσκασε ένα γέλιο την ώρα που οπισθοχωρούσε και αυτό σε απόσταση ασφαλείας. «Φίλε, είναι πολύ ζώρικη, τη γαμίσαμε», συνόψισε ψύχρεμα την κατάσταση ο Μάκης. Προσπάθησαν να ανασυνταχθούν ενώ η κατσαρίδα επιδείκνυε προκλητικά τις κεραίες της. Ο Σπύρος έδωσε το σύνθημα της αντεπίθεσης. «Λοιπόν, χτύπατη με τη σκούπα να φύγει από τον τοίχο και εγώ θα περιμένω από την άλλη μεριά με το τέζα». «Είσαι σίγουρος? Και αν έρθει πάνω μου?» «Δεν θα έρθει πάνω σου, χαλάρωσε, από την άλλη θα φύγει». «Έννοια σου, αν εσύ φοβάσαι μία, αυτή φοβάται 10». Ο Μάκης δυσκολευόταν να το πιστέψει αυτό, όσο λογικό κι αν ήταν δεδομένη τη διαφορά μεγέθους ανάμεσα στα δύο είδη. Αν η κατσαρίδα φοβόταν 10, εκείνος φοβόταν 100. Με τους παλμούς του να έχουν φτάσει στο 130, έκανε διστακτικά ένα βήμα προς τα εμπρός και επιχείρησε να εμβολήσει την κατσαρίδα.
Με αντανακλαστικά νίντζα, εκείνη πέταξε στο πλάι, αποφεύγοντας με χαρακτηριστική ευκολία το ψέκασμα του Σπύρου και προσγειώθηκε στην άλλη άκρη του τοίχου. Έχοντας ανακτήσει την πρωτοβουλία των κινήσεων, οι δύο φίλοι συνέχισαν να επιτίθενται, ο ένας με τη σκούπα και ο άλλος με το τέζα. Παπάρια. Η κατσαρίδα απέφευγε επιδέξια τις κινήσεις τους, πετώντας από τοίχο σε τοίχο, ενώ η ατμόσφαιρα του σαλονιού είχε αρχίσει να θυμίζει πεδίο μάχης του Πρώτου Παγκοσμίου. Μετά από 5-6 αποτυχημένες εφόδους, η κατσαρίδα αποφάσισε να κρυφτεί στα χαρακόμματα για να πάρει δυνάμεις. Πέταξε προς το χολ και χάθηκε από το οπτικό πεδίο των επιτιθέμενων. «Πού πήγε, ρε μαλάκα?» ρώτησε με αγωνία ο Μάκης. Ο Σπύρος μπήκε στο χολ και έριξε μια προσεκτική ματιά ολόγυρα. «Δεν τη βλέπω πουθενά. Πρέπει να κρύφτηκε κάτω από αυτό το έπιπλο, μάλλον», απάντησε ο Σπύρος. «Θα ψεκάσω από κάτω να βγει έξω». Ο χημικός πόλεμος είχε μεταφερθεί πλέον στο χολ. Για κακή του τύχη, ο εχθρός δεν εμφανίστηκε με το ψέκασμα. Ο Μάκης δειλά-δειλά έκανε κινήσεις ανίχνευσης με τη σκούπα, πίσω, πάνω και κάτω από το έπιπλο του χολ, ενώ ο Σπύρος παρατηρούσε το ξύλινο πάτωμα, μήπως τον πετύχει καμουφλαρισμένη σε καμιά γωνία. Πουθενά ο εχθρός. «Φίλε, δεν πρέπει να είναι στο χολ. Κάπου αλλού καβατζώθηκε μάλλον», διαπίστωσε ο Σπύρος. «Όχι, ρε πούστη, τη χάσαμε», αναφώνησε με απελπισία ο Μάκης. Η χειρότερη δυνατή εξέλιξη. Η κατσαρίδα είχε ανακτήσει το πλεονέκτημα και ο Μάκης με το Σπύρο έπρεπε να την ξετρυπώσουν από ποιος ξέρει πού. «Έλα να κάνουμε ένα τσιγάρο στο μπαλκόνι, φίλε. Μπορεί να εμφανιστεί μόνη της αν κάνουμε ησυχία», πρότεινε ο Σπύρος. Ο Μάκης δίστασε να αφήσει κάτω τα όπλα και να καπνίσει στο πεδίο της μάχης. Τόσοι και τόσοι στρατιώτες την έχουν πατήσει έτσι, με την κάφτρα να προδίδει τη θέση τους και να τρώνε το Lucky Strike στο δόξα πατρί. «Σοβαρέψου, ρε μαλάκα, έλα να κάνουμε ένα τσιγάρο, έλεος», ακούστηκε η φωνή της λογικής του Σπύρου. Μετά πολλά, βγήκαν στο μπαλκόνι και έστεψαν από ένα τσιγάρο έκαστος. Ο Μάκης δεν μπορούσε ούτε να σκεφτεί. Αμίλητος κάπνιζε νευρικά, κοιτώντας μέσα στο σαλόνι μήπως εμφανιστεί ο εχθρός. Το τσιγάρο δεν φτούριξε ούτε 5 λεπτά. Ήταν τέτοια η αγωνία του που με το ζόρι έπαιρνε ανάσα ανάμεσα σε κάθε τζούρα. «Πάμε πάλι μέσα, μια ψυχή που είναι να βγει», έδωσε το σύνθημα ο Μάκης και αρματώθηκε ξανά με την ασπίδα και το δόρι του. Ο Σπύρος τον ακολούθησε, συμπληρώνοντας τον εξοπλισμό του με ένα περιοδικό που βρισκόταν στο τραπέζι του σαλονιού. Ο Μάκης άρχισε να σκανάρει το χώρο για ύποπτες κινήσεις. «Νάτι, στο φωτιστικό, στο ταβάνι», φώναξε όλο χαρά μετά από λίγο. Επιτέθηκαν αποφασιστικά, ο ένας με τη σκούπα, ο άλλος με το τέζα και το περιοδικό. Η κατσαρίδα αυτή τη φορά απάντησε με κίνηση καμικάζι. Έκανε κάθετη εφόρμηση προς το μέρος του Μάκη, απέφυγε το μαξιλάρι ασπίδα και πέρασε ξιστά πάνω από το κεφάλι του. Ο Μάκης ένιωσε τον απόλυτο τρόμο. Πισωπάτησε άτσαλα, βγάζοντας μια τσιρίδα που λογικά ακούστηκε σε όλο το τετράγωνο, και άρχισε να τεινάζει τα χέρια του απαλαβώς, προσπαθώντας να διώξει την κατσαρίδα από πάνω του. Για την ακρίβεια την αίσθηση της κατσαρίδας, η οποία είχε ήδη προσγειωθεί στον τοίχο. «Πού είναι, πού είναι?» «Στον τοίχο είναι, φιλεξεκόλα, δεν είναι πάνω σου», έσπευσε να τον καθησυχάσει ο Σπύρος. «Με ακούμπησε, ρε μαλάκα, με ακούμπησε το γαμίδι, να πεθάνει, να ψοφήσει, να γαμηθεί πατόκορφα», συνέχισε το παραλήρημα ο Μάκης, κοντεύοντας να βάλει τα κλάματα. Βλέποντας τον συμπολεμιστή του σε κατάσταση σοκ, ο Σπύρος επιχείρησε να πάρει την κατάσταση στα χέρια του. Άδειασε 3 γεμάτες ρηπές τέζα στον τοίχο και προσπάθησε να χτυπήσει την κατσαρίδα με το περιοδικό. Αποτυχία πάλι. Η κατσαρίδα πέταξε επιδέξια στην άλλη μεριά του δωματίου και χάθηκε από το βλέμμα του. «Έλα, ρε γάμο, το πάλι ξέφυγε. Ρε Μάκη, είδες που πήγε?» Ο Μάκης από την ταραχή του δεν έβλεπε ούτε τη μύτη του. «Καλά, αυτή δεν την έβλεπε ούτως ή άλλως. Σχήμα λόγου, με καταλαβαίνετε». «Την έχασα πάλι», απάντησε ο Μάκης. «Σκατά, σκατά, σκατά», συνέχισε την ψύχρεμη ανάλυση. Ανασυντάχθηκαν και συνέχισαν να ψάχνουν εξονυχιστικά, χωρίς επιτυχία όμως. Με αυτά και με αυτά είχε περάσει 1 ώρα. Ήταν με διαφορά η χειρότερη ώρα της ζωής του Μάκη. Τα πάντα είχαν παγώσει. Το μυαλό του δεν μπορούσε να σκεφτεί τίποτα άλλο εκτός από την κατσαρίδα. Πόλεμος να γινόταν έξω δεν τον ενδιέφερε. Τα παιδάκια στην Αφρική που πεινάνε, όλα τα κρίματα και οι αδικίες του κόσμου, αυτή τη στιγμή δεν είχαν καμία σημασία. Το μόνο που τον ενδιέφερε ήταν πώς θα εξεδετερώσουν τον καλοκαιρινό εισβολέα. Ο Σπύρος πάλι είχε φανερά κουραστεί και χάσει το ενδιαφέρον του. «Ρε εσύ, δεν πρόκειται να τη βρούμε. Γάματο, πάμε μια βόλτα να πιούμε μια καλιαμπύρα να χαλαρώσουμε». «Και να αφήσουμε το τέρας στο σπίτι να αλωνίζει?» «Δεν παίζει, φίλε. Δεν υπάρχει περίπτωση να κοιμηθώ ποτέ με αυτό το πράγμα εδώ μέσα». «Ρε μαλάκα, θα αφήσουμε ανοιχτή την μπαλκονόπορτα, μέχρι να γυρίσουμε θα έχει βγει έξω μόνη της. Δεν έχει νόημα να καθόμαστε εδώ σαν τους ηλίθιους. Κουράστηκα». Κακό σχέδιο. Πολύ κακό σχέδιο. Αλλά δεν είχε να προτείνει και κάτι καλύτερο ο Μάκης.
Ο Σπύρος είχε προσπαθήσει αρκετά, είναι η αλήθεια. Δεν μπορούσε να τον κρατάει επαόριστον μέχρι να εξετρυπώσουν τον εχθρό από την κρυψώνα του. Εντάξει, συμφώνησε μετά πολλά. Μάλλον έχεις δίκιο. Μέχρι να γυρίσουμε θα έχει φύγει λογικά. Η καρδούλα του το ήξερε. Ήταν πολύ πιθανό να μην επέστρεφε στο σπίτι απόψε. Ίσως και ποτέ. Μπήκε με προσοχή στο χολ να πάρει τα παπούτσια του. Η σκέψη ότι η κατσαρίδα είχε καβατζωθεί μέσα σε κάποιο παπούτσι του προξενούσε τρόμο. Δεν υπήρχε περίπτωση να το ρισκάρει. Χτύπησε δυνατά τα παπούτσια του με τη σκούπα και τα αναποδογύρισε. Τα παπούτσια ήταν ασφαλή. Η Αναμπουμπούλα όμως ξάφιασε την κατσαρίδα, η οποία κατά πώς φαίνεται είχε κρυφτεί κάτω από μια μικρή πολυθρόνα που υπήρχε στο χολ. Το τέρας διέσχισε σβέλτα το δωμάτιο και κρύφτηκε κάτω από το ξύλινο έπιπλο. Εδώ είναι, τη βρήκα! Μπήκε κάτω το έπιπλο! Φώναξε θριαμβευτικά ο Μάκης. Ωραία, χώσε τη σκούπα από τη μία πλευρά, να την αναγκάσουμε να βγει από την άλλη και μόλις εμφανιστεί θα την ψεκάσω και θα τη χτυπήσω με το περιοδικό. Ανέλησε το νέο σχέδιο μάχης ο Σπύρος. Πήραν γρήγορα θέσεις. Ήταν ή τώρα ή ποτέ. Ή ταν ή επιτάς. Ελευθερία ή θάνατος. Ο Μάκης έριξε μια αποφασιστική κονταριά στο κενό κάτω από το έπιπλο. Όπως είχαν προβλέψει, η κατσαρίδα βγήκε από τη μεριά του Σπύρου, ο οποίος έριξε την αποφασιστική βολή. Μια ξεγυρισμένη σφαλιάρα με το περιοδικό ζάλισε τον εχθρό και μια καλή ψεκασιά τον ακινητοποίησε για τα καλά. Θρίαμβος! Μπράβο ρε μαλάκα! Αποτέλειωσέ την τώρα! Φώναξε μοβόρικα ο Μάκης. Ρε εσύ, μήπως θα τη βγάλουμε απλά έξω με ένα φαράσι? Δεν χρειάζεται να τη σκοτώσουμε. Ρε είσαι ηλίθιος! Τώρα σε έπιασε το πονετικό σου. Πάτα την αψοφήσει να χαρείς. Ο πασιφιστής Σπύρος αναγκάστηκε να κάνει το χατήρι του φίλου του, που κινδύνευε εμφανώς με έμφραγμα μετά από τόση ένταση. Την αποτέλειωσε με το περιοδικό και ο Μάκης, σε μια σπάνια έξαρση λύσας, χτύπησε την ήδη νεκρή κατσαρίδα άλλες 3 φορές με τη σκούπα για να σιγουρευτεί ότι δεν υπήρχε περίπτωση να ανανύψει, προκαλώντας τα εύλογα μπινελίκια του γείτονα από κάτω, λαμβάνοντας υπόψη το περασμένο της ώρας. Ο Μάκης έφερε το καλό φαράσι, αυτό με το κοντάρι, που εξασφαλίζει την αναγκαία απόσταση ανάμεσα στο χειριστή και το περιεχόμενο του φαρασιού, ευλογημένος να είναι όποιος το σκέφτηκε, και το έδωσε στο Σπύρο για να ολοκληρώσει το έργο του. Με το πτώμα της κατσαρίδας ασφαλές μέσα στον κάβο των σκουπιδιών, ο Μάκης έκατσε στον καναπέ, άφησε κάτω τα όπλα του και έστριψε το τσιγάρο της νίκης. Η καρδιά του ακόμα χτυπούσε σαν τρελή, αλλά ο νους του είχε ημερέψει. Μπορούσε επιτέλους να ανασάνει. Ο εφιάλτης είχε τελειώσει. Η αλήθεια είναι ότι δεν ήταν και η καλύτερη συνοδευτική ιστορία για να φάει κανείς πίτσα. Ευτυχώς πεινούσαμε και 2 σαλίκι και τις καταβροχθήσαμε. Με την άκρη του ματιού μου εξέτασα προσεκτικά το δωμάτιο γύρω μας για να σιγουρευτώ ότι στον πραγματικό κόσμο όλα ήταν εντάξει. Σηκώθηκα, έκλεισα την μπαλκονόπορτα και άναψα το κλιματιστικό. Δεν ήμασταν τώρα για εκπλήξεις.